Cortis, Color Outside the Lines, το πρώτο τους άλμπουμ, μέχρι να βγάλουν το δεύτερο. Πήρα και κοπίδι, δείτε. Κάτι έχω πάθει τώρα τελευταία και όποτε πάω να ανοίξω άλμπουμ, δεν τα βρίσκω καθόλου με τις ελαττίνες. Ωραία, έχει και αυτό. Να δούμε τώρα που έχει τα πραγματάκια του. Ναι, ιδανικά πρέπει να το βγάλω αυτό μάλλον. Τελικά, να το CD. Δείτε, είναι κάθε σελίδα ξεχωριστή, δεν είναι δεμένες. Τέλεια. Και μέσα έχει διάφορα πραγματάκια, την ομαδική. Πολύ περίεργο. Πρώτη φορά ανοίγω τέτοιο άλμπομ. Ο Μάρτιν. Κάπου εδώ να πω ότι δεν τους ξεχωρίζω όλους, αλλά δεν πειράζει. Τα lyrics. Και εδώ φαντάζομαι είναι η photocard. 1, 2. Δεν ξέρω από ποια μεριά να τις ανοίξω. 1 είναι. Είναι ο Κιόνχο.